Γεια σας, ονομάζομαι Βαγιακάκου Γεωργία, είμαι διδελώς διατροφολόγος και απόφοιτη του τμήματος Επιστήμης Διατροφής και Διαιτολογίας στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Έπειτα από πολλές ερωτήσεις που λαμβάνω διαρκώς για τη διαδικασία έβρεσης φορέα για την πρακτική άσκηση μέσω της χρηματοδότησης του Erasmus+, αποφάσισα να τραβήξω το συγκεκριμένο βίντεο, καθώς γνωρίζω και ίδια πολύ καλά πόσο δύσκολη η διαδικασία είναι και πόσο χαοτική μπορεί να φανεί. Φυσικά θα μιλήσουμε συγκεκριμένα για την πρακτική μέσω του προγράμματος Erasmus+, και όχι για τις σπουδές, καθώς διαφέρουν αισθητά μεταξύ τους. Εγώ προσωπικά μετακόμισα στην Λισαβόνα, στην πρωτεύουσα της Πορτογαλίας. Μετά την αποφοίτησή μου, ειδοποίησα το traineeship μου στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου Νόβα και ασχολήθηκα με τις διατροφικές νευροεπιστήμες. Η διαδικασία αναζήτησης του φορέα και των χαρτιών που θα πρέπει να υποβάλουμε στο γραφείο για σύνθεση στο Erasmus πρέπει να ξεκινήσει κατά το 4ο έτος. Οπότε, αν είστε κατά τη διάρκεια έναρξης του χειμερινού εξαμήνου ή του ερηνού εξαμήνου, τότε αυτό το βίντεο απευθύνεται σε εσάς, καθώς είναι η περίοδος υποβολής αιτήσεων. Στην πρακτική, μέσω του Erasmus, θα πρέπει να βρούμε ίδια ένα φορέα. Είναι μια διαδικασία σαν να ψάχνουμε δουλειά, σαν να ψάχνουμε εργασία στον τόπο διαμονής μας, στην Ελλάδα ή σε ένα μέρος που θέλουμε να μετακομίσουμε. Η μόνη διαφορά είναι ότι απευθυνόμαστε σε όλη την Ευρώπη. Οπότε, όταν θα ξεκινήσουμε να ψάχνουμε το φορέα, θα πρέπει να έχουμε ήδη λάβει υπόψη το οικονομικό παράγοντα, καθώς θα είναι μια δυσκολία που θα αντιμετωπίσουμε και θα πρέπει να τα επεξέλθουμε για τους υπόλοιπους μήνες ή ως και χρόνο. Συνεπώς, πώς βρίσκω φορέα? Αυτή η διαδικασία δεν έχει μια σωστή απάντηση, αλλά δικούς τρόπους. Αρχικά υπάρχει η πλατφόρμα erasmusintern.org, θα βάλετε εδώ πέρα ένα link, στην οποία μπορείτε να φτιάξετε το δικό σας προφίλ, να βάλετε το βιογραφικό σας και να γράψετε τι αναζητείτε σε θέση εργασίας. Οι θέσεις εκεί πέρα αφορούν πρακτική άσκηση στο εξωτερικό, οπότε είναι πιο εύκολο να σας προσεγγίσουν και αντιστοίχως οι φορείς. Δηλαδή, ο υπεύθυνος, ο HR ή καθηγητής θα μπορούσε αντιστοίχως να σας στείλει ότι τους ενδιαφέρει το βιογραφικό σας, οπότε θα ήθελε να το συζητήσετε περαιτέρω. Ωστόσο, η συγκεκριμένη πλατφόρμα έχει περισσότερες θέσεις εργασίας για άλλους κλάδους και εγώ ως διαιτολόγος, διατροφολόγος δυσκολεύτηκα να βρω θέσεις για πρακτική άσκηση στο δικό μου κλάδο. Να πω σε αυτό το σημείο από προσωπική μου εμπειρία, αν τυχόν σας ζητήσουν να πληρώσετε κάποιο χρηματικό ποσό για να κάνετε πρακτική υπό την επίβλεψη κάποιου, μην το δεχτείτε. Αρχικά, σύμφωνα με τους κανονισμούς του Erasmus+, απαγορεύεται αυτό, ωστόσο μου είχε συμβεί εμένα προσωπικά μέσω της συγκεκριμένης πλατφόρμας και είναι κάτι το οποίο δεν συμφωνούμε και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να δουλεύουμε για να πληρώνουμε. Πέρα από αυτήν την πλατφόρμα, υπάρχει και το πολύ γνωστό σε όλοι μας LinkedIn, το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει με πολύ διαφορετικούς τρόπους. Αρχικά στο LinkedIn αναρτούνται διάφορες θέσεις εργασίας, μπορείτε να επιλέξετε κριτήριο όλη την Ευρώπη και μετά να βάλετε το συγκεκριμένο κομμάτι που σας ενδιαφέρει. Μπορείτε επίσης να κάνετε κάποιο post και να γράψετε ότι σας ενδιαφέρει το συγκεκριμένο κομμάτι, ο συγκεκριμένος τομέας, οπότε κάποιος που μπορεί να το δει μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σας. Από την άλλη, επειδή αναζητούνται ήδη θέσεις εργασίας, μπορείτε εσείς να στείλετε προσωπικό μήνυμα αφού γίνετε connected με κάποιον υπεύθυνο του οργανισμού που σας ενδιαφέρει. Εξηγήσετε ότι ενδιαφέρεστε να κάνετε traineeship μέσα στο πρόγραμμα Erasmus+, και θα μπορεί να είναι και στις δύο πλευρές ωφέλιμο, καθώς αφού αναζητούν ήδη άτομα για τη συγκεκριμένη θέση και εσείς μπορείτε να εργαστείτε στο συγκεκριμένο τομέα, χωρίς να έχουν κάποια οικονομική υποχρέωση, μπορεί να φανεί πιο ωφέλιμο στην διαδικασία έβρεσης φορέα. Στο τέλος, δηλαδή, μπορεί να σας δεχτεί παραπάνω από ένας φορέας και εσείς να διαλέξετε ανάμεσα στους 2, 3 ή και παραπάνω, σας το εύχομαι, ποιος σας ταιριάζει καλύτερα και πού θα θέλατε όντως να πάτε για το επόμενο διάστημα να εργαστείτε. Μπορείτε να ψάχνετε επίσης διάφορες κλινικές, διάφορα πανεπιστήμια που σας ενδιαφέρουν, που έχετε δει ότι έχουν ωραίο ερευνητικό υλικό που δημοσιεύουν γενικότερα παγκοσμίως. Είναι περισσότερο στο δικό σας εύρος ενδιαφέροντος και να επικοινωνήσετε μαζί τους εξηγώντας τη διαδικασία και αν μπορούν να σας προσφέρουν κάποια θέση για traineeship. Έψαχνα συγκεκριμένα καθηγητές, ερευνητές και πανεπιστημίων και ερευνητικών κέντρων, ιδιωτικών και δημοσίων και διάφορων οργανισμών και τους έστειλα ένα email εξηγώντας σε ένα motivation letter τους λόγους που θέλουμε να γίνω μέλος της ομάδας τους και τι προσδοκώ από το συγκεκριμένο traineeship, καθώς με ενδιαφέρει το ερευνητικό τους έργο. Οπότε γενικότερα θα είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ψάξει το έργο του κάθε ερευνητή, του κάθε καθηγητή, του κάθε υπεύθυνου που θα μπορούσαμε να έχουμε, ώστε να μπορέσουμε να τους εξηγήσουμε ακριβώς πώς εμείς θα μπορούσαμε να κερδίσουμε κάτι από αυτούς, αλλά ταυτοχρόνως πώς θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε και εμείς σε κάποιο έργο τους. Στο σημείο θα απαντήσω και σε κάποιες ερωτήσεις που ήδη μου έχετε στείλει. Η πρώτη ερώτηση αφορά το πόσο νωρίς να ξεκινήσω να ψάχνω φορέα. Αυτή είναι μια ερώτηση που ο καθένας μπορεί να απαντήσει διαφορετικά. Εγώ προσωπικά ξεκίνησα να ψάχνω έναν χρόνο πριν από την ημερομηνία που είχα αποφασίσει ότι θα μετακομίσω στο εξωτερικό. Κάποιοι θα πούνε ότι είναι υπερβολικά νωρίς, ίσως και να συμφωνείς. Ωστόσο, επειδή το πανεπιστήμιό μου δεν είχε ήδη κάποια συνεργασία, όπως και πολλά κάνουν πανεπιστήμια, ή επειδή μπορεί
το πανεπιστήμιό μας να έχει κάποια συνεργασία που δεν μας ενδιαφέρει ο συγκεκριμένος κλάδος και έχουμε κατασταλάξει στο τι μας ενδιαφέρει, αποφάσισα να ξεκινήσω το ψάξιμο πολύ πιο νωρίς για να είμαι σίγουρη ότι όντως θα πάω και θα τα καταφέρω να κάνω το όνειρο που είχα πραγματικότητα. Αρχικά, εγώ είχα κατασταλάξει ότι με ενδιαφέρει το ερευνητικό. Οπότε έψαχνα ερευνητικά κέντρα, ιδιωτικά, δημόσια, πανεπιστήμια, οργανισμούς και γενικότερα ερευνητές, όπου με ενδιαφέρει το ερευνητικό τους έργο και θα επιθυμούσα να γίνω μέλος στο group τους. Οπότε ξεκίνησα να στέλνω από αρχές του Νοέμβρη του 2023, καθώς εγώ θα έφευγα τέλη του Οκτώβρη του 2024, και να εξασφαλίσω μια θέση. Ωστόσο, δεν σημαίνει ότι επειδή εγώ έστειλα τόσο νωρίς, μου απαντούσαν τόσο νωρίς. Το οποίο είναι απολύτως λογικό κιόλας. Γιατί όταν εγώ εκδήλωνα το ενδιαφέρον που είχα για ένα συγκεκριμένο ερευνητικό έργο, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αυτό το ερευνητικό έργο θα συνεχιζόταν και το επόμενο διάστημα που εγώ θα ήθελα να μετακομίσω και να εργαστώ σε έναν οργανισμό ή να είμαι μέλος του συγκεκριμένου group. Οπότε, σε υπολείπους που είχα στείλει γύρω στον Δεκέμβρη, πήρα τις απαντήσεις που ήθελα γύρω στον Ιούνιο. Γιατί στην ουσία, εγώ θα ζητούσα για την επόμενη σεζόν, την επόμενη έναρξη της ακαδημαϊκής χρονιάς και γνώριζαν περισσότερο τα projects και τις βλέψεις που είχαν το διάστημα πριν το καλοκαίρι, ώστε να το κανονίσουν για τη νέα σεζόν που θα ξεκινούσε. Και όχι τέλος του προηγούμενου έτους που εγώ είχα ξεκινήσει να επικοινωνώ μαζί του. Ωστόσο, σε καμία περίπτωση δεν λέω ότι αν θέλετε να ξεκινήσετε τόσο νωρίς να στέλνετε είναι λάθος, γιατί όντως πήρα πολλές απαντήσεις αρκετά νωρίς, είτε αρνητικές είτε να έχουν κάποια θέση για trainship συγκεκριμένα, γιατί θα πρέπει να έχουμε κάποιον supervisor να μας επιβιάει. Οπότε, όσο νωρίτερα ξεκινήσετε, τόσο λιγότερο άγχος μπορεί να έχετε και τόσο περισσότερες ευκαιρίες για να σας παρατηρήσουν και να μην πάει το email σας στα spams, αλλά να τα ανεχνεύσει κάποια στιγμή κάποιος. Επίσης, όταν στέλνετε και δεύτερη φορά μετά από ένα χρονικό διάστημα, δεν θα πω ότι είναι απαραίτητα κακό. Τώρα μου δίνει πάτημα για την επόμενη ερώτηση, η οποία είναι πότε θα πρέπει να κάνω τα χαρτιά μου για το γραφείο Εράσμου. Στην ουσία, θέλουμε να είναι κάποιος ως αρκετούς μήνες πριν από την έναρξη που έχουμε θέσει ότι θέλουμε εμείς να φύγουμε για το trainship. Και ο λόγος είναι γιατί θα πρέπει μέσα σε αυτό το διάστημα να δούμε ότι όντως μας έχουν δεχτεί για τη χρηματοδότηση. Γιατί σε περίπτωση να μας δεχτούν, θα πρέπει να κάνουμε στην επόμενη φάση ξανά τα χαρτιά μας, αρκεί να είναι στο μισοδιάστημα που είμαστε ακόμα πρόσφατα απόφοιτοι, και θα πρέπει να υπάρξει εκείνο το διάστημα ώστε εμείς να βρούμε φορές σε περίπτωση που δεν έχουμε βρει φορέα. Να φτιάξουμε τα χαρτιά μας για την ασφάλιση, την ιδιωτική, τη δημόσια, τα έγγραφα, να βρούμε σπίτι και να γίνει η σύμβαση η ολοκληρωτική με όλες τις υπογραφές που χρειάζονται για να πάρουμε τη χρηματοδότηση το 80% πριν φύγουμε στο εξωτερικό. Μετέπειτα με τα υπόλοιπα χαρτιά, δηλαδή θα πάρουμε το υπόλοιπο 20% και την επιστροφή των αεροπορικών σε περίπτωση που τηρούμε όλα τα κριτήρια. Άρα, εγώ που ήταν να φύγω τέλη του Οκτώβρη, έκανα τα χαρτιά μου τον Μάρτιο με Φλεβάρι, ώστε να έχω όλο αυτό το διάστημα. Καθώς αν έκανα τα χαρτιά μου τελευταία στιγμή, το Σεπτέμβριο θα ξανά άνοιγε με Οκτώβρη, δεν γίνεται με λιγότερο από ένα μήνα να έχω κάνει όλα μου τα χαρτιά, να με έχει δεχτεί φορέας, να έχω κάνει τις ασφαλίσεις που χρειάζονται, να έχω βρει σπίτι και να έχω πάρει και την χρηματοδότηση από το πρόγραμμα του Εράσμου. Ωστόσο, σε αυτό μπορεί να σας κατευθύνει και πολύ το γραφείο της σύνδεσης του Εράσμου. Η επόμενη ερώτηση λέει: δυσκολεύομαι πολύ να με δεχτούν. Είχες και εσύ το ίδιο θέμα? Προφανώς και είναι λογικό να μην είναι όλες οι απαντήσεις θετικές. Όπως το ίδιο πράγμα θα συνέβαινε και σε κάποια θέση εργασίας στην Ελλάδα, έτσι είναι πολύ λογικό και φυσιολογικό να μην είμαστε μόλις βγαίνουμε από το πανεπιστήμιο με το βασικό μας πτυχίο έτοιμοι για να μας πάρουν σε οποιοδήποτε θέση εμείς επιθυμούμε. Οπότε, ναι, δυσκολεύτηκα και εγώ αρκετά. Είχα αρκετές αρνητικές απαντήσεις, αλλά το χειρότερο είναι πολλοί που δεν μου απαντούσαν. Οπότε, εγώ δεν γνώριζα αν είναι απλώς επειδή έστειλα πολύ νωρίς τα emails και θα μου απαντούσαν σε κάποια άλλη φάση, όπως έγινε στο τέλος και με τον οργανισμό που πήγα, είτε άμα ήταν επειδή δεν πρόκειται να μου προσφέρουν τη θέση. Οπότε ήσουν πάντα με μια άνω τελεία ότι κάποια στιγμή μπορεί να μου απαντήσουν θετικά ή δεν υπάρχει περίπτωση να με δεχτούν. Και αυτό το να είσαι στο μετέωρο ήταν αχωτικό. Και ναι, υπήρχαν πολλοί που μου είπαν ότι δεν μπορούν να μου προσφέρουν θέση, δεν υπάρχει κάποιο ερευνητικό έργο, είτε ότι έχουν πολύ ψηλά κριτήρια αποδοχής, γιατί έστελνα σε συγκεκριμένα ερευνητικά κέντρα τα οποία ήταν τα πιο δημοφιλή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ευρώπη γενικότερα. Και προφανώς και λογικό, στόχευαν σε πτυχιούχους οι οποίοι θα ήθελαν να εξελιχθούν και να φτάσουν στο κομμάτι του διδακτορικού και να είναι κατασταλαγμένοι ότι θέλουν να πάρουν βήμα-βήμα για να καταλήξουν σε εκείνο το κομμάτι. Είναι φυσιολογικό, συμβαίνει και στην ίδια μας τη χώρα που ψάχναμε. Δεν είναι απαραίτητο ότι μας απαντούσαν όλοι, πόσο μάλλον όταν απευθυνόμαστε και σε μεγαλύτερους οργανισμούς και σε μεγαλύτερα και πιο γνωστά ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, ερευνητικά κέντρα, βιομηχανίες, φαρμακοβιομηχανίες.
και το καθεξής. Ή δεν είχαν κάποιον που θα μπορούσε να γίνει supervisor μου και να μου καθοδηγεί καθ' όλη τη διάρκεια του traineeship μου, οπότε δεν μπορούσαν εν τέλει να μου προσφέρουν τη θέση. Και αυτό μου δίνει ένα πολύ καλό πάτημα, γιατί η επόμενη ερώτηση μιλάει για με έχουν δεχτεί σε κάποια κλινική, σε κάποιο νοσοκομείο, σε κάποιο πανεπιστήμιο. Πώς μπορώ εν τέλει να πάω όντως να κάνω το tracing μου? Γιατί μου λένε ότι χρειάζομαι κάποιον να είναι υπόπτης μου. Είναι μια πραγματικότητα που συμβαίνει, καθώς θα πρέπει να σας καθοδηγεί και να σας φτιάχνει και τα χαρτιά για το learning agreement, για ό,τι χρειαστείτε να μπορείτε να απευθυνθείτε στο συγκεκριμένο άτομο. Οπότε πρέπει όντως κάποιον να έχετε που θα σας επιβλέπει. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα είστε διαρκώς μαζί ή θα ελέγχει το κάθε σας βήμα, ωστόσο πάρα πολύ πιθανό είναι να συμβαίνει και αυτό και θα θέλουν να σας έχουν από πρώτο χέρι. Άρα, σε αυτό το σημείο θα πρέπει εσείς να μην απευθύνεστε μόνο στις κλινικές και μόνο στα νοσοκομεία και μόνο στα πανεπιστήμια. Θα πρέπει να βρείτε κάποιον ερευνητή, κάποιον υπεύθυνο, κάποιον καθηγητή, κάποιον principal investigator και να του στείλετε απευθείας είτε μέσω LinkedIn όπως έκανα εγώ, είτε να του στείλετε email και να απευθυνθείτε ότι το δικό σας έργο με ενδιαφέρει, το δικό σας group με ενδιαφέρει και θα θέλω να γίνω μέρος του δικού σας group. Οπότε, αν μπορούν να σας προσφέρουν θέση, στην οποία θα υπάρχει, αν όχι ο ίδιος, όπου συνήθως είναι δύσκολο, ειδικά αν μιλάμε για principal investigators, ο ίδιος, τότε κάποιος που θα έχει βοηθητικό ρόλο ή κάποιος καθηγητής, ώστε να σας επιβλέπει και να σας καθοδηγεί και να σας δώσει τις αρμοδιότητες που έχετε καθημερινά, εβδομαδιαίως ή και μηνιαία. Ακολουθήσει μέσω της πλατφόρμας του ResearchGate, μέσω άλλων βάσεων, ότι με ενδιαφέρει το εύρος και ο κλάδος που ασχολείστε περισσότερο και θα επιθυμούσα, άμα γίνεται με αυτό το βιογραφικό που έχω και το motivational letter που σας επισυνάπτω, να γίνω μέλος του group. Άρα ψάχνουμε τις παγκόσμιες δημοσίευσεις που έχουν κάνει, ψάχνουμε τις συνεργασίες, ψάχνουμε το πεδίο που μας ενδιαφέρει περισσότερο και μετέπειτα επικοινωνούμε μαζί τους και ζητάμε αν μπορέσουμε να γίνουμε μέλος του group του. Αυτό είναι το λίγο δυσκολότερο σημείο, αλλά αν απευθυνθείτε σε πανεπιστήμια, πιστεύω ότι έχετε περισσότερες πιθανότητες να σας δεχτούν. Καθώς είδαμε πάντα έχουν κάποιο ερευνητικό έργο να εξελίσσετε και κάπως θα μπορούσατε να συμβάλλετε σε κάποια θέση και να βοηθήσετε. Χωρίς το πανεπιστήμιο επίσης μπορεί να σας επιφέρει πολλά, γιατί είδα κομμάτια ναι μεν του ερευνητικού καθώς ήμουν και σε ομάδα ερευνητική, αλλά είδα και κομμάτι της διδασκαλίας φοιτητών σε διάφορα ακόμη project του πανεπιστημίου και όσο αφορά την κοινότητα, που επίσης είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι, αλλά και το ίδρυμα και πανεπιστημιακή κλινική, στην οποία ήμουν και εγώ παρούσα μέσα, σαν διαιτολόγος, καθ' όλη τη διάρκεια των συνεδριών. Μπορώ να πω ότι ήταν μια τρομερή εμπειρία και γενικότερα το συνιστούσα σε όποιον το έχει στόχο και όνειρο να το ακολουθήσει σίγουρα. Μπορεί και να το δοκιμάσει. Ναι, είναι πάρα πολύ αγχωτικό και τρομακτικό το να πηγαίνεις ολομόναχο σε μια άλλη χώρα, χωρίς να ξέρεις τη γλώσσα, χωρίς να ξέρεις τι σε περιμένει, χωρίς να ξέρεις κανέναν. Ωστόσο, θα σας επιφέρει πάρα πολλά, θα σας επωφελήσει σε πάρα πολλούς διαφορετικούς τομείς, όχι μόνο επαγγελματικά, όχι μόνο επιστημονικά, εργασιακά, αλλά και στο θέμα της κοινωνικοποίησης και της εξωστρέφειας και να εξελιχθείτε σε πάρα πολλούς τομείς. Ακόμη και να εκτιμήσετε πράγματα που παλιά δεν εκτιμούσατε τόσο, ήδη καταλαβαίνετε πόσο σημαντικά είναι στη ζωή. Οπότε θα το συνιστούσα ανεπιφύλακτα, πάρτε το ρίσκο, βγείτε έξω από το comfort zone σας και κάντε το επόμενο βήμα. Να πω σε αυτό το σημείο ότι στην Πορτογαλία δεν μιλάνε τόσο καλά αγγλικά, ή τουλάχιστον προσφέρομαι εγώ. Οπότε να λαμβάνετε υπόψη και τη γλώσσα είναι κριτήριο όταν επιλέγετε τη χώρα. Δεν το μετανιώνω καθόλου, ούτε την Πορτογαλία, ούτε γενικότερα όλη την εμπειρία. Απλώς το λαμβάνω υπόψη για κάποιον. Γιατί τη όλη ημέρα έμαθα και λίγα πορτογαλικά και μου έδωσαν ευκαιρίες που δεν υπήρχε περίπτωση να μου δοθούν αλλιώς. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Προς το παρόν, καλή επιτυχία στη διαδικασία αναζήτηση φορέα και σας εύχομαι να κάνετε το όνειρό σας πραγματικότητα.